το username, το 39 level το προφίλ, που ήταν Μένανδρος George Φρουθιώτης, με εξαπάτησε ένα προφίλ που εγώ φταίω φυσικά για την εξαπάτηση. Αυτό το προφίλ, το οποίο δεν είναι το αυθεντικό του Χαλίλ, είναι Χαλίλ Team, είναι απατεώνας για να προσέχει ο κόσμος. Δυστυχώς την πάτησα και μπήκε στο προφίλ μου και το μετέτρεψε. Το βλέπετε εδώ πέρα, αυτό είναι το προφίλ μου. Έβγαλε τα βιντεάκια που είχα. Και το μετέτρεψε σήμερα σβήνοντας όλα τα βίντεο, χάνοντας όλα τα αρχεία, σε Σάμι Ντουμπάι. Το προφίλ αυτό, να θυμίσω σε όλους ότι δεν είναι live pro. Δεν είναι live pro. Ήταν διαπιστευμένο. Γι' αυτό και σε αυτό το προφίλ καλό θα είναι, μέχρι να δούμε τι θα γίνει με τη δικαιοσύνη με άλλο τρόπο, να μην συμμετέχετε καθόλου. Όποιος το ακολουθεί να το ξεακολουθήσει προς το παρόν. Το πρώην Μένανδρος 2. Και σε λίγη ώρα, σε λίγες ώρες, θα εκδώσει ανακοίνωση το γραφείο του Αλέξιου Κούγια και των συνεργατών του, όπου στρέφεται κατά παντός υπευθύνου για απάτη, κατά συρροή και κατά ξεκουλούθηση με δόλο τα χρήματα. Το προφίλ είναι 39 level. Και στην περίπτωση που δείτε αυτό το προφίλ, δεν θα κάνετε αναφορές, απλώς θα το ξεκολουθείτε, δεν θα λαμβάνετε υπόψη σας, γιατί υπάρχουν χρήματα σε αυτό το προφίλ πάνω. Και θα ζητήσει, επειδή είναι ελληνικό το προφίλ, δεν είναι ξένο και εντάσσεται στις ελληνικές κατατάξεις, να παγώσει η συμμετοχή του σε οποιοδήποτε κομμάτι που αφορά κατάταξη το πρώην Μένανδρος 2. Ντροπή σε όποιον το έκανε. Ηθικός συναυτουργός όποιος κι αν είναι. Ήθελα το εξής μόνο, να πω επίσης τα προφίλ που βλέπετε εδώ, να τα κάνουμε follow. Από το προφίλ που βλέπετε εδώ θα γίνονται τα live, και από το προφίλ που βλέπετε που λέει Jets Team θα μετατραπεί σε Μένανδρος George Φουρθιώτης. Για να γνωρίζετε, το οποίο είναι 35 level.